άξονα Μόσχας και Πεκίνου δημιουργείται, έχετε την εκτίμηση, ένα ευρασιατικό μπλοκ με τους δύο αυτούς κυρίαρχους πόλους, αλλά βεβαίως και άλλες χώρες ενδεχομένως στη σφαίρα επιρροή αυτών των δύο? Καταρχάς δεν υπήρχε η πρόθεση να δημιουργηθεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυτές οι συσπυρώσεις δυνάμεων που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή ίσως να δημιουργόταν σε μια δεκαετία από σήμερα. Είναι οι κινήσεις των ΗΠΑ οι οποίες έφεραν τη συσπήρωση των χωρών των ευρασιατικών ή αυτό που λέμε σήμερα του παγκόσμιου νότου, οι οποίες είναι εκτός του συστήματος επιρροής της Δύσης αυτή τη στιγμή, βλέπουν καχύποπτα ενδεχομένως στις δυτικές χώρες και γι' αυτό το λόγο είναι ανοιχτές σε μια ίσως κινεζική επιρροή. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η Κίνα αυτή τη στιγμή έχει αποκτήσει κάποιο σημαντικό προβάδισμα έναντι των ΗΠΑ σε παγκόσμιο επίπεδο. Το μόνο που έχει ενισχυθεί αυτή τη στιγμή σίγουρα είναι ο άξονας Ρωσίας-Κίνας και μάλιστα με τη Ρωσία να είναι το αδύναμο μέλος αυτού του δίπολου. Αναγκάστηκε η Ρωσία να έρθει στην αγκαλιά της Κίνας, δηλαδή, στην πραγματικότητα. Μάλιστα. Όσον αφορά τη συμμαχία των BRICS, η οποία το τελευταίο διάστημα μάλλον είχε ατονίσει, βλέπετε πάλι να αναδεικνύεται ως δύναμη συνεργασίας απέναντι στο δυτικό παράγοντα, κύριε Λιούμπα? Και αυτό επίσης θα έλεγα ότι είναι αποτέλεσμα των κινήσεων των ΗΠΑ. Θα σας θυμίσω ότι περίπου 3-4 μήνες νωρίτερα, μικρό διάστημα πριν, από τον Οκτώβριο, τέθηκαν σε ισχύ κυρώσεις των ΗΠΑ εναντίον της Κίνας σε συγκεκριμένους τομείς. Αυτό ήρθε σε συνδυασμό με μια σειρά δηλώσεων του Συμβούλου Ασφαλείας των ΗΠΑ ότι για να παραμείνει μια υπερδύναμη όπως είναι οι ΗΠΑ υπερδύναμη, δεν αρκεί απλώς να βρίσκεται στην πρωτοπορία της καινοτομίας ή να παράγει η ίδια αποτελεσματικά τα προϊόντα της ώστε να κυριαρχεί οικονομικά, αλλά θα πρέπει, όπως είπε ο ίδιος ο Σύμβουλος των ΗΠΑ, ο Σύμβουλος Ασφαλείας, να επιφέρει πλήγματα στην πραγματικότητα στις οικονομικές δυνατότητες όσων επιθυμούν να εξοβελήσουν την πρώτη δύναμη. Αυτό από μόνο του, όπως καταλαβαίνετε, ενώ είχε ως στόχο το ακροατήριο της Κίνας, ακούστηκε πολύ διαφορετικά σε όλο τον κόσμο, σε όλους όσους βρίσκονται εκτός αυτού που λέμε δυτική σφαίρα επιρροής. Οπότε, εφόσον ανέγνωσαν προσεκτικά αυτές τις δηλώσεις και είδαν τις κυρώσεις των ΗΠΑ εναντίον της Κίνας, σκέφτηκαν πολύ απλά, όπως θα σκεφτόμασταν κι εμείς, αν οι ΗΠΑ είναι διατεθειμένες να επιβάλλουν κυρώσεις στην Κίνα, τη δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία του πλανήτη, δηλαδή τι θα ήθελαν να κάνουν σε εμάς σε περίπτωση που διαφωνούσαν μαζί τους σε οποιοδήποτε εμπορικό ή πολιτικό θέμα? Αυτό οδηγεί σε μια συσπήρωση, αυτό οδηγεί σε ένα δίπολο Κίνας και όλων των υπολείπων εναντίον των ΗΠΑ αυτή τη στιγμή. Όχι η πρόθεση της Κίνας να ανέβει σαν οικονομική δύναμη, αλλά οι κινήσεις των ΗΠΑ οι οποίες εκλαμβάνονται ως ενδυνάμει επιθετικές από τον υπόλοιπο πλανήτη.